Να χαθώ. Δεν πιστεύω. Με βλέπουνε σαν είμαι λίγο τρελή, αλλά με βλέπουνε που ό,τι προσπαθώ να κάνω είναι για το καλό. Έχω δύναμη και έχω πόδια και μπορώ να πάω και να βρίσκω αυτά τα μονοπάτια. Αν δεν βγαίνει αυτό σε ένα ανοιχτό μέρος, θα πάμε πίσω πάλι. Ναι, και τώρα βγαίνει. Άρχισα να ζητήσω στο καφενείο από τους ντόπιους και συνήθως μου λέγανε «Α, παλιά ήταν μονοπάτια, αλλά τώρα έχει κλείσει, δεν θα τα βρεις». Αυτό το χαρτί το έχουν φτιάξει 1950. 10% από τα μονοπάτια που υπάρχει εδώ το 1950 έχουν βάλει εδώ στο καινούριο. Και προσπαθώ όσο μπορώ να βρίσκω αυτά που έχει νόημα τώρα, να συνεχίζουμε να τα έχουμε. Όταν νομίζω υπάρχει ένα μονοπάτι και πάω 10 φορές και μετά τα βρίσκω, αυτό είναι σαν να έχω κερδίσει το λότο. Περισσότερες φορές πάω μόνη μου, γιατί έχω ευθύνη μόνο για τον εαυτό μου. Αν πάω με κάποιος άλλος, πάω με κάποιον που πάλι μπορεί να παλεύει, γιατί μερικές φορές θα πάμε κάπου που είναι επικίνδυνο. Ναι, θες να πάμε πίσω, να τα αφήσεις κάτω από το σπίτι. Να τα αφήσω εδώ πέρα, στο Ναι, ναι. Τι βρήκαμε. Αυτό το μονοπάτι που πάει Καστάνιτσα, πάνε όλοι. Εδώ, κανείς. Γι' αυτό ήρθαμε εμείς που πρωτοπορούμε. Ναι. Κάτω μας πάει. Εδώ. Ό,τι λέει το πόδι μου. Κοίτα, αυτό είναι πολύ πρόσφατο. Ξέρουμε από πού να μπαίνουμε. Πάντα έχω παραπάνω νερό που έχω ανάγκη. Πάντα έχω κάτι να φορέσω, μήπως θα νυχτερεύω στο βουνό. Πάντα έχω κάτι να τρώω. Πάντα έχω φως μαζί μου. Δεν φοβάμαι τα ζώα. Τι θα μου κάνουν τα ζώα. Πιο πολύ φοβούνται τα ζώα. Εμένα. Και έχουν δίκιο. Έχουμε μπει μέσα στο σπίτι τους τώρα. Είναι ένα καλό σημάδι που ξέρουμε προς τα που πάμε. Αυτά είναι τα σεδόνια μου από το κρεβάτι. Μέχρι εδώ με έχει φέρει το πόδι. Δεν ξέρω ποιος θα με πάει πίσω. Το φορείο. Θα πάμε βόλτα. Πού βόλτα, πού θέλεις. Θες παρέα να βάλουμε εδώ και να πάμε λίγο παρέα περπάτημα. Α, θες περπατήσουμε. Ωραία, μου αρέσει πολύ αυτό. Ωραία, λοιπόν. Άρη. Τι μαλακούνης που είναι. Η Wendy ξέρεις που γεννήθηκε. Έξω. Έξω. Στο κόσμο, έξω. Αγγλία. Ναι. Είμαι περίπου 35 χρόνια εδώ στην Ελλάδα. Το ξέρω που είμαι ξένη, αλλά δεν νιώθω ξένη. Πολύ παράξενα, αλλά την πρώτη φορά που ήρθα Ελλάδα, διακοπές, ένιωθω που ήρθε σπίτι. Και δεν μπορώ να το εξηγήσω γιατί, αλλά έτσι νιώθω. Το πρώτο μονοπάτι που με έδειξε η Ελένη ήταν γιατί ήθελε να φύγω από το προδρόμο του μοναστήρι και να βγαίνω στο Ριόντινα, το άλλο το μοναστήρι απάνω. Και ευτυχώς που τη βρήκα, γιατί ήταν κάτι άγρια σκυλιά πάνω στον δρόμο που θα έχω βγει και μου λέει όχι από εκεί για τα σκυλιά. Από πάμε Και τα με μάξι έδειξε- και έρχονται πάνω στα μάξι να μπουν μέσα από το παράθυρο. Και με έδειξε το παλιό το μονοπάτι που είχε πάει η μάνα της κάθε φορά που πήγε να ανάψει κερί στο Ριόντινα. Ναι. Και με έδειξε το μονοπάτι και κάθε φορά που πήγα λάθος, όταν γύρισα μου είχε βάλει τα σημάδια μου στο σωστό μέρος.
Και πάλι αυτό είναι κάτι που δεν βρίσκεις. Σαν Αγγλία τώρα, η Σκωτία. Μπορείς να πας και είναι όμορφο το μέρος και έχουν κάνει ωραίο το μονοπάτι. Αλλά δεν υπάρχει άνθρωπο εκεί να σου πει πώς ήταν πριν 50 χρόνια ή πριν 55 χρόνια ή 500 χρόνια. Δεν υπάρχει άνθρωπο που να ξέρει αυτό. Όλοι έχουν φύγει. Ένα μονό κρεβατάκι έχω βάλει. Δεν χωράει τίποτα άλλο. Αφού και τον γκάζι στη μέση το έβαλα. Κοίτα πώς είναι. Πολύ στενά. Εγώ πάλι είμαι δεμένη πολύ έτσι με τα χτήματά μου, με τα σπίτια μου. Ήταν της γιαγιάς μου πρίκα από τον πατέρα της. Το πήρε ο πατέρας μου το σπίτι σου λέω τώρα. Και έχει φτάσει σε μένα. Είναι καλό που έχουμε την πεζοπορία, που είναι ελληνική ομάδα που είναι ντόπιος που πάνε για παπάτημα. Και μου αρέσει που ήρθα στο Τυρό και ήταν ήδη αυτό το group, που ήταν παιδιά 7 χρονών και γιαγιάδες 85 χρονών. Λέγαμε αν ερχόμαστε καλά. Είχε τα σημάδια μου. Ναι. Τα σεντόνια μου. Ό,τι προσπαθώ να κάνω είναι για το καλό για όλους. Το ξέρω που κάνει καλό και για μένα, αλλά και να είναι δύσκολο για μένα, δεν πειράζει, αλλά είναι στο τέλος είναι κάτι καλό για όλους. It's the fly dance. Είναι το χορό που κάνεις για τις μύγες. Αντώνη, το επόμενο θα πάμε για καστάνι. Κάνεις, τι είναι αυτό, auto-stop θα κάνουμε. Μαλεβί. Μαλεβί μέχρι πού. Υπάρχει πρώτη τελεία. Και όπως πεπαντάνε, δεν είναι μόνο ένα μονοπάτι από εδώ και μέχρι εκεί. Είναι σαν να πεπατάνε μέσα στην ιστορία τους. Και όπως πάνε, να εξηγούν στα παιδιά. Αυτό είναι το χώρο που πρέπει να μαζεύεις. Εδώ είχαμε κάνει γκλέντι. Εδώ είχε πέσει ο αδελφός μου από το γαϊδούρι και γελάσαμε και μπήκε μέσα στο ρέμα και δεν μπορούσαμε να τον κάνουμε έξω. Και είναι σαν κάθε σημείο έχει ιστορία. Εδώ που έχω γράψει με το κόκκινο μολύβι απάνω είναι γιατί τα έχω περάσει ήδη. Τώρα που έχω φτάσει 58 χρονών, ελπίζω μέχρι το 60 μου θα έχω κάνει όλα αυτά που είναι γύρω από εμένα και θα αρχίσω να πάω λίγο πιο μακριά. Και να τελειώσω μήπως όταν είμαι 100. Νομίζω ότι σε